παιδιά, τι κάνετε, καλώς ορίσατε άλλη μια εβδομάδα στο... Μα κάνε όχι, στο. Και αυτή την εβδομάδα πάμε να μιλήσουμε τώρα που ήρθε το καλοκαίρι για κάτι που εμένα με ενοχλεί ιδιαίτερα. Αν κάτι δεν μ' αρέσει, σε βάλω εδώ μεταξύ Φρίδι και Φρίδι και τέρμα. Τελείωσε το πράγμα. Τελείωσε το πράγμα μεταξύ μας. Με ενόχλησες, δεν σε συμπαθώ, δεν σε θέλω στη ζωή μου. Και αν δεν ξεγνωρίσω, φαντάσου πως είναι. Είμαι ακόμα χειρότερος. Τέλος πάντων, αυτή τη εβδομάδα είμαι εδώ για να σας μιλήσω για αυτή την ενοχλητική τύποι που υπάρχουν στις παραλίες. Στην Ισπανία, μην κοίτα που έχουμε παραλίες, αλλά εσύ που έχετε πολλά νησιά, έχετε παραλίες γύρω, φαντάσου πόσα άτομα από αυτά υπάρχουν. Εγώ θέλω να σας πω προσωπικά ότι δεν αντέχω αυτοί οι άνθρωποι που πάνε με τη μουσική στην παραλία. Συγγνώμη. Θα πας κεντρόδασο με το ηχητικό, το ρεγκετόν στο κεντρόδασο. Και τι το κάνεις στο κεντρόδασο, περίπου 2 ώρες από τα Χανιά για να βάλεις εκεί το ηχητικό, την ημέρα που πήγα να χαλαρώσω, να πάω σε μια καλή παραλία, που χαλάσα τα λεφτά μου να πάω στην Κρήτη. Άλλοι άνθρωποι που δεν μπορώ στην παραλία είναι αυτοί που περνάνε δίπλα σου, λες ότι πάνε να κάνουν την γραμμή 4 του μετρού της Αθήνας. Γιατί πρέπει εμένα να με τσικιγιάσεις, να με πετάς πάνω το άμμο. Ξέρω, πήγα παραλία, υπάρχει άμμο, το πιο πιθανό είναι να μου πέφτει πάνω μου, αλλά... Μα είναι δυνατόν τώρα? Εγώ την πετσετούλα μου την καθαρή, την κάνω έτσι, την κάνω τράγκα, του βάλω 4 πέτρες, μία σε κάθε γωνία. Ξαπλώνω. Και πρέπει να περνάς εσύ όταν έχεις 15 χιλιόμετρα παραλία δίπλα μου να μου πετάς άμμο πάνω. Μην τρελαθούμε τώρα. Μην τρελαθούμε τώρα. Ωραία φίλε μου, πόνεσα τώρα. Αν είναι ενοχλητικοί άνθρωποι, αυτοί που μιλάνε στο κινητό συνέχεια. Αλλά ρε Κώστα, τι κάνεις? Καλά είσαι? Ναι ρε Παναγιώτη, καλά είμαι, εδώ ήρθα με την κοπέλα. Πού είσαι εσύ? Κωστά, μες στην παραλία με τους φίλους και πίνουμε καφέδες και τώρα θα παίξουμε ρακέτες. Όχι άρεσε ρακέτες. Αυτό είναι κάτι άλλο που εμένα με ενοχλεί. Αν μιλάς και στο τηλέφωνο και παίξεις τις ρακέτες, τι θα κάνω εγώ με τη ζωή μου? Θα τραβήξω τα... Με τις ρακέτες τώρα ρε φίλε. Πού είσαι Wimbledon? Πού είσαι Roland Garros? Τι είσαι στο Open της Μαδρίτης του Σενγκάι? Ας τις ρακέτες ρε φίλε μου. Με την κιλούμπα που μου έχεις. Που είσαι μια κιλούμπα που μόνο πιτόγυρα κάνεις διαγωνισμό. Εσύ δεν μπορείς να πας κάπου αλλού. Με τα πιτόγυρα και με το κοκορίευτσικ, με το παστίτσιο και τα δολμαδάκια. Όχι, τα δολμαδάκια είναι υγιεινά. Φρανκ, έκανες λάθος τώρα. Ζήτα συγγνώμη γιατί τα δολμαδάκια είναι υγιεινά. Συγγνώμη. Τα δολμαδάκια είναι πολύ υγιεινά. Εμένα μου αρέσουν πάρα πολύ τα δολμαδάκια. Κάτι άλλο που με ενοχλεί στην παραλία είναι αυτός ο κλαρινογαυρός, ο κάγκουρας που πέρασε όλο το χρόνο που δεν έχει καλύτερο πράγμα να κάνει παρά να πάει στο γυμναστήριο. Μόνο καφέδες πίνει. Σκέτο καφέ παρακαλώ, γιατί στο πιο σκέτο καφέ πίνω, πιο άντρας, πιο μάτσο αλφα είμαι. Περιμένει να έρθει το 1ο Ιουνίου να κάνει μπάνιο, να βγάλει το μπλουζάκι. Και σιγά το κορμί που έχεις. Ατρομάρα από εκεί. Όταν έχεις κάτι τσουποτό μπροστά σου, εσύ θα μου κάνεις εμένα σκιά? Ναι, νομίζω. Κάτι άλλοι ενοχλητικοί τύποι που υπάρχουν στις παραλίες, που πάει και φλερτάρει με ό,τι περπατάει στην παραλία. Να είναι καμπούρας, το φλερτάρει. Να είναι κάγκουρας, το φλερτάρει. Να είναι περιστέρι, το φλερτάρει. Εσύ θα μιλήσεις στην φίλη μου. Εσύ θα μιλήσεις στην φίλη μου. Άποχη! Άποχη! Κάτι άλλο που με ενοχλεί πάρα πολύ. Τι σε νοιάζει εγώ τι μαγιό φοράω? Εσύ που με πας με το μποξεράκι μέσα στο μαγιό. Πρέπει να είμαστε ελεύθεροι. Έλληνες και Έλληνες. Είστε σε άλλη χώρα, εντάξει, και εσείς να σας βάλουμε μέσα. Να είστε ελεύθεροι όταν πάτε στην παραλία. Να κάνετε ό,τι γουστάρει και σε μένα μην μ' αρέσει αυτό. Φοράω αυτό το βρακάκι. 1, 2, 3, 4. Βάλε τα σπίδο. Βάλε τα σπίδο, είναι ωραία για το καλοκαίρι. Τέρμα. Τελείωσε. Μόνο σπίτο. Λοιπόν, παιδιά,
Τόσο πλάκα να πάτε στην παραλία να κάνετε ό,τι γουστάρετε. Αλλά εντάξει, μην το παρακάνετε με αυτούς που έχετε γύρω σας, γιατί δεν είναι όλος ο κόσμος ίδιος. Μέχρι εδώ το σημερινό βιντεάκι. Να κάνετε like, να κάνετε dislike, να κάνετε subscribe και να κάνετε comment. Και εμείς τα λέμε την επόμενη εβδομάδα με ένα βίντεο στο οποίο θα μεταφράσω ένα ισπανικό τραγούδι το οποίο χορεύεται πάρα πολύ και μόλις μάθετε τι λέει, bye bye!